Κάθε φορά που αναλαμβάνουμε ένα project, είναι και μια καινούρια πρόκληση. Να δημιουργήσουμε έναν κόσμο που όλα μπορούν να συμβούν. Έναν κόσμο που προσκαλεί στον θεατή να μπει και να ανακαλύψει, να σκεφτεί και να αισθανθεί. Για να το πετύχουμε αυτό, θέλουμε τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε να μας επιτρέπουν να καταγράφουμε κάθε εικόνα έτσι ακριβώς όπως την έχουμε φανταστεί. Με την Α1 και το G-Master φακού στη Sony, αν μπορούμε να το σκεφτούμε, μπορούμε και να το κάνουμε πραγματικότητα. 8K S-Log 3 10 bit. Απίστευτα γρήγορο και ακριβές autofocus σε συνδυασμό με το καλύτερο viewfinder. Την Α1 και την κορυφαία ποιότητα των φακών G-Master έχουμε ό,τι χρειαζόμαστε για να δημιουργήσουμε χωρίς περιορισμούς. Κάθε φορά που σηκώνουμε τη μηχανή, αποτυπώνουμε τη στιγμή με την ελπίδα να μείνει ζωντανή. Μια κλεφτή ματιά στις μνήμες που θέλουμε να μας ακολουθούν για πάντα.